αποτελούν έργα τέχνης είναι τα τσουράπια, δηλαδή οι κάλτσες και οι πατούνες που φορούσαν οι σαρακατσάνες, οι οποίες γίνονταν από τις ίδιες, πλέγονταν από τις ίδιες, σε εκπληκτικά σχέδια, τα οποία θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και έχουν χρησιμοποιηθεί φυσικά από την σύγχρονη μόδα. Θα πρέπει να σας πω ότι όταν ήμουν στη Γαλλία, συγκεκριμένα στο Μουσείο του Ανθρώπου, ένα από τα μεγαλύτερα μουσεία του κόσμου, μου έδειξε η επιμελήτρια της συλλογής για την Ευρώπη μία συλλογή ενός ράφτη, μεγάλου ράφτη, σπουδαίου ράφτη, ο οποίος είχε πεθάνει και ο οποίος του σκληροδότησε, ή οι κληρονόμοι του ίσως, του σκληροδότησαν κάποια κομμάτια της συλλογής του, ανάμεσα στα οποία υπήρχαν και κομμάτια από σαρακατσάνικες φορεσιές. Στο γαλλικό αυτό μουσείο δεν ξέραν ακριβώς από πού είναι αυτά και μου ζήτησαν να τους τα ταυτίσω, να τους πω από πού είναι κάθε ένα από αυτά τα κομμάτια. Χρησιμοποιήθηκαν λοιπόν αυτά, και όπως και χρησιμοποιούνται και σήμερα από τους σχεδιαστές, και αυτό είναι και η σημασία, εδώ που τα λέμε, των παραδοσιακών ενδυμασιών, μία από τις πολύ σημαντικές λειτουργίες των παραδοσιακών ενδυμασιών, να χρησιμοποιηθούν ως πρότυπα για την σημερινή βιομηχανία. Έτσι. Εδώ βλέπετε μία επίσης σαρακατσάνα φράκης. Εδώ φαίνονται και καλύτερα τα τσουράπια που φοράει. Τσουράπια, πατούνες, κοντοτσούραπα γίνονταν με μία... ήταν πραγματικά έργα τέχνης. Και εδώ έχουμε τις δύο ποδιές σαρακατσάνων φράκης, γνωστές ως παναούλες. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο ονομάζονται παναούλες. Η μία ποδιά, αυτή που βλέπετε δεξιά, είναι η ποδιά της Άνοιξης, θα λέγαμε, η ποδιά δηλαδή που φορούσε η νύφη την Άνοιξη του Αγίου Γεωργίου όταν φεύγανε για τα ψηλώματα οι σαρακατσάνοι. Προπορεύονταν μια πρόσφατη νύφη, ίσως η πιο πρόσφατη νύφη του Τσελιγκάτου, η οποία φορούσε μια τέτοια ποδιά. Θαρής και ήθελε με τα χρώματα και τα κλαδιά και όλα αυτά να προκαλέσει με μαγικό τρόπο την άνθηση της φύσης. Η άλλη ποδιά είναι η ποδιά μιας σαρακατσάνας, μιας κάποιας ηλικίας, παντρεμένης με πολλά παιδιά. Είναι μια ποδιά με τα πολλά αλυσιδωτά, όπως λένε, φεγγάρια. Φεγγάρι οι σαρακατσάνοι ονομάζανε ένα σχήμα κυκλικό ή ακόμη και ένα σχήμα σαν σταυρό, το οποίο όμως μπορούσε να κλειστεί σε κύκλο. Γενικά, οτιδήποτε μπορούσε να κλειστεί σε κύκλο, για τους σαρακατσάνους ήταν το φεγγάρι. Και ξέρετε ότι το φεγγάρι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στη ζωή μιας γυναίκας, έτσι, και για την γονιμότητα και για όλα αυτά. Η ποδιά λοιπόν αυτή με τα αλυσιδωτά φεγγάρια ήταν η ποδιά μιας γυναίκας ευτυχισμένης, με μπόλικα παιδιά, νέας ακόμη, γι' αυτό και τόσο έχει τόσο έντονα χρώματα. Η ζώνα τώρα της πολίτισσας σαρακατσάνας, βλέπετε την σαρακατσάνα εδώ ολοζώντανη, και εδώ βλέπετε τη ζώνα η οποία γίνεται κατά το 1/3, το πολύ κατά το ήμιση από ύφασμα, και το υπόλοιπο, όλα αυτά εδώ τα τριγωνάκια που βλέπετε, που σχηματίζονται οι κούπες, όπως τις λένε οι σαρακατσάνοι, όλα αυτά τα τριγωνάκια, τα χρυσά και τα σημαίνια κτλ. Γίνονται με ένα είδος με στρίμματα, τα οποία κάνανε οι ίδιοι σαρακατσάνοι, αγοράζοντας βέβαια από το εμπόριο τα χρυσά και τα ασημένια, και τα μαύρα κατασκευάζοντας τα οι ίδιες, όπως και τα υφαντά τους. Σαρακατσάνες
από τη Θράκη και πάλι, βλέπετε ότι οι Σαρακατσάνες δεν φορούσαν πάντα αυτές τις μικρές ποδιές, τις Παναγούλες, αλλά πολύ συχνά ποδιές μακριές με φραβαλά, που τις ονομάζανε φρουτοπόδιες. Φρούτα, η λέξη φρούτα χρησιμοποιείται και για ορισμένα μανίκια που φορούσαν οι Σαρακατσάνοι, που ήταν πολύ φαρδιά. Τα κλός, δηλαδή τα φαρδιά τα μανίκια, και οι ποδιές αυτές που ήταν φαρδιές με φραβαλά, ονομάζονταν φρουτοπόδιες. Δεν είχαν καμία σχέση δηλαδή με τα φρούτα, απλώς σημαίνει φαρδιά. Αυτό σημαίνει το φρούτα και φρουτοπόδια. Οι φαρδιές, μακριές ποδιές. Και εδώ επίσης Σαρακατσάνη Θράκης, το πρώτο ζευγάρι που βλέπετε με την μικρή κοπέλα με τα ευρωπαϊκά ρούχα είναι γύρω στο 45 κάπου εκεί. Οι άλλες είναι Σαρακατσάνη, είναι μια Σαρακατσάνα νύφη γύρω στο 1960 από τη Θράκη. Βλέπετε πώς φαίνεται η φορεσιά, η φορεσιά των Σαρακατσάνων. Θυμίζει λιγάκι και την καλύβα της Σαρακατσάνικη, όπως μπαίνουν έτσι τα χόρτα και κάτι. Βλέπετε η φούστα, υπάρχει ένα δεύτερο επίπεδο εδώ πέρα με την ζώνα, μετά ένα άλλο επίπεδο με την πόλκα. Η πόλκα, έρχεσαι λιγάκι καλό μου εδώ, η πόλκα είναι αυτή η ζακέτα που βλέπετε, γύρισε λίγο, είναι αυτή η ζακέτα που βλέπετε. Ναι, που βλέπετε εδώ και η οποία αποτελεί την παραχώρηση κατά κάποιο τρόπο των Σαρακατσάνων στη μόδα της εποχής. Δεν υπήρχαν ανέκαθεν αυτές οι πόλκες, όπως δείχνει και η ονομασία πόλκα, είναι μια ονομασία που σημαίνει ένα ευρωπαϊκό ένδυμα, και το στυλ του ενδύματος με σάρκο, με αυτές τις πιέτες κτλ. Και αυτό έρχεται σε αντίθεση με αυτά που λέγονται συνήθως ότι οι Σαρακατσάνοι ήταν απομονωμένοι, ότι ζούσαν απομονωμένοι. Πιστεύω ότι οι Σαρακατσάνοι, εγώ πιστεύω, ότι οι Σαρακατσάνοι, η ζωή τους ήταν επιλογή τους και λόγω και της ασχολίας τους με τα πρόβατα. Από εκεί και πέρα, όλες αυτές οι κορδέλες, τα ιερατικά συρίτια, όλα αυτά που φορούσαν στις φορεσιές τους τις αυθεντικές, δείχνουν ότι μια χαρά είχαν σχέση με τα χωριά, με τα παζάρια, με το εμπόριο. Δεν ήταν δηλαδή, απομονώνονταν όταν ήθελαν και ήταν, ξέρω εγώ, στα παζάρια και στην αγορά, όποτε τους άρεσε. Εδώ έχουμε τώρα τις Σερβιάνες της Σαρακατσάνας. Η Σαρακατσάνα, η Σερβιάνα, εδώ. Βλέπετε ποδιά και μανίκια, εδώ είναι τα φρούτα, τα μανίκια που λέμε, έτσι. Αυτά είναι τα κατεξοχήν φρούτα, φαρδιά, έτσι. Πρόκειται για μια φορεσιά που κατά ένα μεγάλο μέρος είναι αντίγραφο, καλό αντίγραφο, και γιατί πρέπει οι σύλλογοι και για τα παιδιά τους που χορεύουν, που μετέχουν σε εκδηλώσεις, θα πρέπει να κάνουν αντίγραφο. Βέβαια πρέπει να πούμε ότι τα αντίγραφα από τις σαρακατσάνικες φορεσιές είναι τα πιο δύσκολα και υπάρχουν σαρακατσάνικες φορεσιές που είναι σχεδόν αδύνατο να αντιγραφούν. Δηλαδή οι θρακιώτικες σαρακατσάνικες ενδυμασίες δεν αντιγράφονται. Όσοι προσπάθησαν να τις αντιγράψουν κάνανε παροδία φορεσιάς. Αυτή όμως η φορεσιά, βλέπετε ότι η φούστα, για να κάνω λίγο, η φούστα είναι αυθεντική, η φούστα που βλέπετε, έτσι, μιας σαρακατσάνας Σερβιάνας. Οι ποδιές είναι πρόσφατα φτιαγμένες, αλλά είναι καλοφτιαγμένα σαν αντίγραφα. Και κοιτάξτε και πίσω, εδώ, έχουμε το λεγόμενο γκοζόκι που φοράνε, γκοζόκι, οι σαρακατσάνες αυτές, που έχει πίσω ρηχτά μανίκια, τα οποία όμως μανίκια, επειδή ποτέ δεν χρησιμοποιήθηκαν, σχηματίζουν ένα πράγμα σαν τετράγωνο, ενώνονται και όλα τα δύο μανίκια εδώ και κάποια στιγμή, αν εξακολουθούσαν να φοράνε φορεσιά,
θα ήταν γίνει ένα τετραγωνάκι μικρό εδώ πέρα, ατροφικό, στο πίσω μέρος της πλάτης. Έτσι. Άλλες σαρακατσάνες σερβιάνες, βλέπετε ότι συνήθως οι νέες γυναίκες έφτιαχναν τα μαλλιά τους μια κοτσίδα και βάζανε γύρω-γύρω μια κορδέλα, τα έδαινα με κορδέλα. Τώρα εδώ στην περίπτωση αυτή δεν είχαμε τόσο μακρύ μαλλί, δεν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Και βλέπετε στην εικόνα πώς είναι ένα μπουζόκι, δηλαδή ένα πανοφόρι σαρακατσάνικο στο πίσω μέρος μια σαρακατσάνας σερβιάνας. Βλέπετε και πάλι τα δύο μανίκια, τα οποία είναι αναρριχτά και ενώνονται με κορδέλες, που είναι ουσιαστικά που καταλήξει ένα διακοσμητικό στοιχείο, και το πλισέ κάτω μέρος του πανοφοριού και την πλισέ φούστα. Η φούστα αυτή των σαρακατσάνων γινόταν, το πλισέ αυτό γινόταν αφού το ράβανε και το φτιάχνανε σε διάφορα σημεία για να κρατήσουν τις πιέτες, μετά το ζεματούσαν με ζεματιστό νερό πολύ και μετά το άφηναν να στεγνώσει, πλακώνοντάς το με καθαρά λιθάρια, το άφηναν εκεί να στεγνώσει καλά και γινόταν ένα πλισέ το οποίο δεν χαλάει με τίποτα. Εντάξει. Βλέπουμε εδώ και μία φούστα σαρακατσάνας πολίτισσας. Βλέπετε ότι η φούστα δεν ήταν κλειστή, ήταν μια φούστα ανοιχτή, η οποία απλώς είχε κάποιες κόψες στο επάνω μέρος που ονομάζεται κενέρι, δηλαδή σε αυτό το σημείο, το ζωνάρι όπως το λέγαμε, το κενέρι, είχε κάποιες κόψες στην άκρη και έτσι μπορούσαν να αδελφώνουν, όπως λέγανε οι σαρακατσάνες, τα δύο μέρη. Η φούστα αυτή απαιτούσε, όπως σας είπα, 10,5-11 μέτρα για να γίνει και ειδικά στις σαρακατσάνες της Θράκης, μόνο το μισό κομμάτι της φούστας είναι από ύφασμα. Το υπόλοιπο γίνεται από κατσέλια, τα οποία ενώνονται το ένα δίπλα στο άλλο, δηλαδή στρίμματα τα οποία ενώνονται το ένα δίπλα στο άλλο και δημιουργούν ένα ύφασμα. Έτσι. Και στολίζεται βέβαια με διάφορα ιερατικά συρίτια. Με τα ίδια ιερατικά συρίτια στολίζεται και η πόλκα που τη βλέπετε εδώ. Και τώρα να κάνουμε έτσι μία σύγκριση. Οι Σερβιάνες, οι Σαρακατσάνες, φορούσαν πάνω από το πουκάμισο και πάνω από την τραχηλιά που φορούσαν μπροστά εδώ, φορούσαν ένα σεγούνι, αυτό που βλέπετε, το οποίο έχει αυτές τις κουδέλες, δηλαδή αυτό το κυματιστό, το ζιγζάγ σχήμα και μέσα αυτά εδώ πέρα που τα ονομάζονται διάφορους τρόπους, κούπες, κυπαρισάκια κτλ. Ήταν ένα ίσιο δηλαδή, αμάνικο σεγούνι, έτσι. Οι Σαρακατσάνες, οι πολίτισσες της Θράκης, φορούσαν αυτό εδώ το τσαματάκι. Αμάνικο και αυτό, κλειστό πάντα μπροστά. Και ερχόμαστε τώρα στις Σαρακατσάνες της Μακεδονίας. Εδώ έχουμε μία σπάνια φωτογραφία μιας Σαρακατσάνας από τα περίχωρα της Θεσσαλονίκης, φωτογραφημένη στα 1916, όταν ήταν ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος και τότε υπήρχαν διάφοροι Γάλλοι και τα λοιπά και Γερμανοί και Εγγλέζοι, οι οποίοι φωτογράφησαν ό,τι έβρισκαν αξιοπερίεργο και στους οποίους οφείλουμε εξαιρετικές φωτογραφίες εκείνης της εποχής για τη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, εδώ είχαμε κόλπο μαλλί και κάναμε και τις κοτσίδες που έπρεπε να γίνουν. Εδώ είναι μία
ανήπαντρη σαρακατσάνα. Οι κοτσίδες είναι η μία δίπλα στην άλλη. Έτσι. Λοιπόν, η διαφορά που υπάρχει τώρα, βλέπετε τα μανίκια εδώ, είναι όπως τα υπόλοιπα σαρακατσάνικα μανίκια, δηλαδή είναι μανίκι νησιακό, εδώ πέρα με τα κατσέλια στολισμένο, η φούστα, όταν τη βλέπει κανείς είναι πλισέ η φούστα, με τα υφάσματα, τα σαρακατσάνικα, αυτό το κατσοσκούτι, το καταπληκτικό, βέβαια είναι ανοιχτότερη, είναι αυτό το μπορδό το χρώμα, ενώ συνήθως ήταν πιο σκούρες. Και έχουμε πάνω βέβαια αυτές τις ποδιές που είναι εντελώς, ας πούμε, των χωρικών, τις ευρωπαϊκές από σατένα, από αγοραστά υφάσματα με διάφορες κορδέλες, τρουθρού κτλ. Και το ίδιο και στο επάνω μέρος. Και το ζακετάκι, μολονότι έχει όλα αυτά εδώ, είναι λίγο ευρωπαϊκή μόδα, βλέπετε. Οι σαρακατσάνες λοιπόν της Μακεδονίας, οι κασανδρινές σαρακατσάνες, πιο γρήγορα προσαρμόστηκαν στη μόδα της εποχής. Και εδώ έχουμε την οικογένεια Ζαραλή, βλέπετε κασανδρινή σαρακατσάνη, περίπου στη δεκαετία του 30. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα το ζακετάκι αυτό το μοντέρνο, έτσι εδώ, τη φούστα τη μακριά, τις ποδιές τις πολύ μακριές εδώ και κάποιος βέβαια είναι ντυμένος με ευρωπαϊκά ρούχα. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, η διαφορά της φορεσιάς αυτής, της φούστας αυτής που βλέπετε, φούστα ή φουστάνι όπως την ονομάζουν, γιατί ακόμη και τη φούστα αυτή που είναι κομμένη δηλαδή στη μέση, την ονομάζουν πολύ συχνά η σαρακατσάνη φουστάνι. Η διαφορά λοιπόν εδώ στην Μακεδονία, στους κασανδρινούς σαρακατσάνους, είναι ότι ενώνεται η φούστα με το πανοκόρνι. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ, σε αυτό το σημείο κάπου ενώνεται και είναι σαν ένα φουστάνι μονοκόμματο με την πλησία του φούστα. Εντάξει. Και εδώ έχουμε μια φωτογραφία που είναι λίγο μια ωραία ανάμειξη. Δηλαδή, έχουμε δύο σερβιάνες σαρακατσάνες στο κέντρο, έχουμε μία σαρακατσάνα κασανδρινή πλάι εκεί και ένα σαρακατσάνο αριστερά που μου φαίνεται φρακιώτης. Μου φαίνεται ότι φοράει δηλαδή την άσπρη, αυτό το άσπρο το σεγούνι, την άσπρη τη φουστανέλα κάτω από την κάπα που βλέπετε. Θα πρέπει να ήταν συμπεθέρια, ακριβώς. Συμπεθεριάζαν οι σαρακατσάνοι. Και περνούμε τώρα στην Ήπειρο. Οι υπηρώτικες φορεσιές είναι απλές, αλλά εξαιρετικά ενδιαφέρουσες. Αυτή είναι η υπηρώτησά μας, εδώ, με μια φούστα με λευκά, όπως λέγεται, με τα φλόρα χράδια, δηλαδή με λευκά στολίδια, κατά κάποιο τρόπο, λευκά κεντήματα. Φοράει εσωτερικά ένα κόκκινο κατασάρκι και πάνω μία ξωτραχιλιά, όπως τη λένε, μία τραχιλιά δηλαδή και εντυμένη όπως αυτή εδώ που βλέπετε, με κούπες, με σταυρούς κτλ. Και βέβαια, απαραίτητος, η πυρώνη σαγκάρ, φοράει τον κουπέ, όπως το λένε σε εμάς, ή το κλείδωμα ή το τσαπράζι, έχουν διάφορες ονομασίες, και ένα σταυραετό, δηλαδή ένα κιουστέκι, κιουστέκι σημαίνει αλυσίδα και από εκεί επεκράτησε να ονομάζονται κιουστέκια και τα κοσμήματα που έχουν πολλές αλυσίδες όπως αυτό εδώ, το οποίο το φοράει, βλέπετε, μπροστά στο στήθος. Θα κάνεις και μία στροφή. Εντάξει. Ωραία. Εντάξει, ευχαριστούμε. Λοιπόν, οι σαρακατσάνες της Υπήρου φορούσαν φορεσιές όπως αυτή που είδαμε, αλλά κάποια στιγμή, εκεί γύρω στο 35 περίπου, το 1935,
άρχισαν να φοράνε πουκάμισα με φαρδιά μανίκια, όπως τα μανίκια των ανδρών που φορούσαν φουστανέλες. Έτσι. Και μάλιστα αυτά τα πουκάμισα δεν γινόταν από το ύφασμα που υφαίνανε οι Σαρακατσάνες, αλλά γινόταν από ένα ύφασμα αμερικάνικο, το καμπρί όπως το λέγανε. Εδώ λοιπόν στη φωτογραφία έχουμε μια τέτοια Σαρακατσάνα που φοράει το πουκάμισο αυτό, τη νεότερη παραλλαγή του πουκάμισου με τα πολύ φαρδιά μανίκια, και κατά τα άλλα είναι μια τυπική, με τα μανίκια να πέφτουν στο πίσω μέρος, όπως αυτό εδώ είναι υπηρώτικο, μπουζόκι γυναικείο, εδώ πέρα όλο αυτό που βλέπετε είναι πλισέ, και η φούστα αυτή με τα φλόρα χράδια. Είπα λοιπόν για τα τσαρούχια. Υπάρχει μια ιστορία που διηγείται η Βρέλη Ζάχο, η καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, την είχε πει η γιαγιά της, ότι όταν οι Σαρακατσάνοι άρχισαν να αναπτύσσονται κάπου εκεί στην Άρτα, είπανε να προσαρμοστούν στη μόδα και πήρανε για την νύφη τους τη Σαρακατσάνα, για να γίνει νύφη, ένα νυφικό ροζ. Το ροζ ήταν ένα χρώμα που άρεσε πολύ στους Σαρακατσάνους. Είδατε για τις ποδιές που φορούσαν το ροζ, τους άρεσε πολύ. Λοιπόν, της πήραν ένα νυφικό δυτικής προέλευσης, ευρωπαϊκό ροζ. Το φόρεσε λοιπόν. Όταν πήγανε το ψίκι του γαμπρού για να παραλάβει την νύφη, και όπως είχαν, ξέρετε, το έφηβο, έπρεπε να της φορέσει ο κουνιάδος τα τσαρούχια, τα οποία τα τσαρούχια τα πανάκριβα, τα είχαν παραγγείλει στον καλύτερο τσαρουχά των Ιωαννίνων, και πήγε ο άνθρωπος να της βάλει τα τσαρούχια και φυσικά αντέβρασε και η νύφη όσο μπορούσε, αντέβρασε την γύρι, είπανε καλά τώρα με αυτό το νυφικό το ροζ, πώς θα της βάλεις τα τσαρούχια. Τρελάθηκε ο κουνιάδος, γράψε εδώ, ή θα της βάλω τα τσαρούχια, η γάμος δεν γίνεται. Και αναγκάστηκαν οι άνθρωποι, της έβαλε τα τσαρούχια, γιατί ήταν το έθιμο, εσείς το ξέρετε. Ο κουνιάδος δεν είναι που περνάει τα τσαρούχια στην... Και μάλιστα ορισμένες φορές λένε ότι βάζει και κρασί και πίνει από το τσαρούχι. Και αυτό γινότανε. Εντάξει κύριε Γενιώτη, άμα το λέει ο κύριος Γενιώτης, είναι 100. Γινότανε. Λοιπόν, τις έβαλαν και ήταν, λέει, μία νύφη που γελούσε όλος ο κόσμος πάνω στο αυτό με ένα ροζ νυφικό πολυτελέστατο ευρωπαϊκό και με τσαρούχια. Και επειδή είπαμε ότι οι Σαρακατσάνοι υπήρχαν παντού, υπήρχαν βέβαια και στην Αττική. Έχουμε εδώ μια Σαρακατσάνα της Αττικής και μια Σαρακατσάνα εδώ πέρα της Αττικής με μια φορεσιά εδώ, αφού έτρεξε, ίδρωσε η ζωή αυτά και το μαντίλι της έφυγε ακόμη. Λοιπόν, η Σαρακατσάνα της Αττικής ουσιαστικά δεν έχει διαφορές, κοιτάξτε πάλι έχουμε τη φούστα την ίδια, έχουμε τα μανίκια αυτά εδώ, έτσι, τα οποία είναι πίσω, την κοντόκαπα όπως τη λένε με τα τερζίτικα, δηλαδή με κέντημα τερζίτικο, που το έκαναν οι τερζίδες, έτσι, όπως και η Σαρακατσάνα που έχουμε στην εικόνα που βλέπετε. Η κοντόκαπα λοιπόν με τα τερζίτικα των Σαρακατσάνων της Ρούμενης και της Θεσσαλίας είναι αυτή εδώ που βλέπετε. Έτσι. Με τα ρηχτά πίσω μανίκια, τα οποία δεν φοριόνταν ποτέ. Και μια Σαρακατσάνα νύφη από τη Λιβαδιά και η συνοδός της. Δεξιά βλέπετε τη Σαρακατσάνα νύφη. Βλέπετε ότι από τα μανίκια εκείνα τα κεντυμένα που φοράει η συνοδός της, η διπλανή αριστερά δηλαδή, δεν έχει μείνει τίποτα. Είναι αγοραστά μανίκια με δαντέλες, με τρουτρού και με διάφορες κορδελίτσες κτλ. Όπως και η ποδιά που φοράει. Αυτό για να μην λέμε ότι οι Σαρακατσάνοι ζούσαν μακριά από τον κόσμο, έτσι. Και αυτοί έκαναν τις αναγκαίες προσαρμογές. Για να δούμε λοιπόν και μία Σαρακατσάνα
από την Θεσσαλία αυτή τη φορά. Είναι αντίγραφο η φορεσιά. Έτσι. Βλέπετε ότι τα μανίκια πολύ μικρή σχέση έχουν με τα σαρακατσάνικα, η ποδιά λίγο παραπάνω. Και η φούστα επίσης μικρή σχέση έχει, διότι είναι αντίγραφο και τη φούστα την κάνανε πλισέ σύγχρονο. Και μια σαρακατσάνα από το Μοριά, η οποία φοράει μια σπανιότατη ποδιά, η οποία ανήκει στο Πελοποννησιακό Λογογραφικό Ίδρυμα. Είναι σπανιότατη ποδιά αυτή. Βλέπετε επίσης εδώ την φούστα αυτή με τις πιέτες και επίσης τα μανίκια, το πανοφόρημα, αυτά τα μανίκια τα κρεμαστά, ένα τεράστιο κλείδωμα εδώ στην μέση, ένα κουμπέ δηλαδή τεράστιο, έτσι, και λευκό μαντίλι. Και μια ποδιά σαρακατσάνων που τη φορούσαν στη Ρούμελη και στη Θεσσαλία. Αυτή η ποδιά πραγματικά είναι λίγο περίεργη. Τη φορούσαν οι σαρακατσάνοι, αλλά μοιάζει πολύ με τις με τις ποδιές που φορούσαν οι καραγκούνες. Αν δείτε τις καραγκούνικες ποδιές, είναι παρόμοια. Σκεφτείτε δηλαδή ότι πήρανε στα μέρη που ήταν οι σαρακατσάνοι, όπως και στη Σερβία, όπως και στη Βουλγαρία, δίνανε και παίρνανε, είναι πολύ φυσικό. Και δεν είναι εδώ που τα λέμε προς τιμή μιας εθνοτικής ομάδας, ώστε να μην δίνει και να μην παίρνει. Φυσικό το λόγο να δώσει και να πάρει. Και εδώ έχουμε σαρακατσάνες Θράκης, όπου έχουμε, βλέπετε, και τα μικρά, τις τρεις γενιές, οι μανάδες, οι γιαγιάδες και τα μικρά και τα ξάνια, όπως λέτε σωστά. Και βλέπετε ότι έχουν δεμένο το αρνάκι, το λάγι αρνί, σαν να είναι σκυλάκι. Το μπανάρι είναι αυτό, μάλιστα. Ωραία. Και ας περάσουμε τώρα στους σαρακατσάνους στη Βουλγαρία. Έχουμε μια αυθεντική, μάλλον και οι δύο αυθεντικές σαρακατσάνικες φορεσιές από τη Βουλγαρία. Βλέπετε ότι η σαρακατσάνα μας εδώ πέρα θυμίζει πάρα πολύ τη σαρακατσάνα της Θράκης, την πολύτιστα σαρακατσάνα. Φοράει όμως, όπως βλέπετε, μπορείς να δεις λιγάκι, φοράει το καπί αυτό, το οποίο φορούσαν και στη Θράκη πολύ παλιά, μα πάρα πολύ παλιά, το διατήρησαν όμως στη Βουλγαρία. Και μάλιστα ορισμένες φορές το ανασκούμποναν λιγάκι, δηλαδή το ανέβαζαν εδώ πέρα και το έραμαν οι νύφες. Είναι το νηφικό καπί, το οποίο το φορούσαν στη Βουλγαρία. Και πρέπει να πούμε ότι ακόμη και στη δεκαετία του 80, οι γάμοι των σαρακατσάνων στη Βουλγαρία γίνονταν με τις παραδοσιακές ενδυμασίες. Προσέξτε πόσο ωραία είναι η τοποθέτηση εδώ πέρα του κουμπέ. Ο κουμπές ουσιαστικά, για πολλοί λένε αν θα πέσει ο κουμπές, δεν πέφτει ο κουμπές. Ο κουμπές κανονικά πρέπει σε αυτό το σημείο της κοιλιάς να είναι και όχι στη μέση. Διότι αυτή την κοιλιά από την οποία εξαρτάται η διαιώνιση του είδους είναι που προστατεύει ένα μεταλλικό αντικείμενο και που προστατεύουν εξάλλου και οι διακοσμημένες ποδιές. Βλέπετε ότι οι σαρακατσάνοι Βουλγαρίας, που είναι στη Βουλγαρία, είχαν αυτές τις μικρές ποδιές της Παναγούλας, τις οποίες βέβαια τα τελευταία χρόνια τις τόλιζαν με χάντρες, πέρλες και με διάφορα πράγματα. Και εδώ, στο στήθος, έχουμε την κουμποθυλιά, έτσι, η κουμποθυλιά αυτή, και κάτω τον ασημοσουγιά που κρέμεται από την αλυσίδα, που αποτελεί και δώρο, νομίζω, του γαμπρού. Που είναι δώρο ο ασημοσουγιάς, ή τα πεθερικά που κάνουν δώρο στην νύφη. Όπως βλέπετε, μικροδιαφορές υπάρχουν σε αυτά τα χειρόκια, αυτά τα εσωτερικά μανίκια,
Και εδώ το παλικάρι μας, ο Σαρακατσάνος αυτός, φοράει ένα κουτούρι πολύ ωραία στολισμένο, από μέσα το τσαμαντάνι και από πάνω το κορμί, έτσι, κορμί ονομάζεται αυτό το γυλαίκο, και βέβαια ένα πλούσιο σφιχτοδεμένο ζωνάρι, ενώ στο κεφάλι φοράει ένα αντίγραφο σκούφιας. Όπως μου είπε ο Θόδωρος ο Γιαννιώτης, παλιά η σκούφια αυτή που φορούσαν οι Σαρακατσάνοι λεγότανε στραγκάνι. Και λεγότανε στραγκάνι γιατί γινόταν από αστραγάν, το οποίο το φέρνανε οι έμποροι, έτσι, το αστραγάν, και γι' αυτό ονομαζότανε στραγκάνι η σκούφια. Και εδώ στη φωτογραφία που βλέπετε έχουμε νιόπαντρους Σαρακατσάνους. Βλέπετε πως είναι η νύφη και ο γαμπρός, οι Σαρακατσάνοι. Βλέπετε τη νύφη εδώ πέρα, στολισμένη. Συνήθως φορούσαν, όπως φοράει και αυτή, δύο κλειδώματα, δύο κουμπέλες, δηλαδή τον ένα πάνω στον άλλο, και καμιά φορά και τρεις αν είχανε. Έτσι. Όσο πιο πλούσια, τόσο πιο καλά που λένε. Ο γαμπρός, και αυτή πρέπει να είναι σχετικά πρόσφατη νύφη, κουμπάρα, κάτι τέτοιο. Σαρακατσάνοι επίσης από την Βουλγαρία. Το 1950 το ζευγάρι που βλέπετε δεξιά φορούσαν μπροστά ένα μαντίλι που ήταν με κόκκινο χρώμα και με πάρα πολλά φλουριά, δαντέλες και τα λοιπά στολισμένο, το οποίο ονομάζονταν κορφομάντιλο γιατί ήταν εδώ στον κόρφο. Και οι άλλες είναι επίσης τρεις γενιές Σαρακατσάνων μπροστά σε μια καλύβα στη Βουλγαρία. Ναι. Το νηφικό καπί των Σαρακατσάνων της Βουλγαρίας μπορούσε να είναι διακοσμημένο με άσπρο μαύρο ή και με κόκκινο, όπως βλέπετε. Αυτό που είδαμε που φοράει η Σαρακατσάνα μας εδώ. Το κορφομάντιλο δεξιά και αριστερά είναι μια φούστα σαρακατσάνικη από Σαρακατσάνες Βουλγαρίας, η οποία φούστα είναι ραμμένη έτσι για να διατηρούνται οι πιέτες. Έτσι τις φυλάγανε μέσα σε ντούρια και μέσα στα σακιά, στα χαράδια. Δεξιά Σαρακατσάνα Βουλγαρίας, όπως είναι εντυμένη στο Λαογραφικό και Εθνολογικό Μουσείο Μακεδονίας Θράκης, και αριστερά ένα ζευγάρι νιόπαντρων Σαρακατσάνων από τη Βουλγαρία και μια σκηνή από σαρακατσάνικο γάμο στο Κάνομπα της Βουλγαρίας το 1950. Αυτό που βλέπετε με το μπόχο ή μάλλον με την πόνα, όπως το λένε, σκεπασμένο, είναι το κεφάλι της νύφης. Είναι η νύφη σκεπασμένη, κουκλωμένη, με το κούκλο. Έτσι, ναι. Το τζαματάνι που φοράει το παλικάρι μας εδώ, επάνω, και το κουτούρι ενός Σαρακατσάνου Θράκης. Και μια Σαρακατσάνα με το μωρό της, με το γνωστό χτένισμα των γυναικών, των παντρεμένων γυναικών, των νεαρών παντρεμένων γυναικών όπως αυτή, τη θηλιά δηλαδή που γίνεται από τις δύο κοτσίδες μπροστά στο κεφάλι. Τη θηλιά που σχηματίζουν οι κοτσίδες επάνω στο κεφάλι της γυναίκας. Και τώρα, γυαλάτε εδώ εσείς τα δυο. Εδώ είναι ένα παλικάρι Σαρακατσάνο με φουσανέλα με τα όλα του και μία κοπελιά ντροπαλή εδώ πέρα Θρακιώτισσα. Για γύρνα αγάπη μου, για γύρνα λίγο να σε δούνε. Είδες τι ωραία φορεσιά. Κάνε και εσύ μια στροφή να δούνε τα μανίκια εδώ πέρα που είναι όλοι λεβεδιά πίσω, που είναι ανοιχτά. Λοιπόν, αυτοί οι δυο είναι η ελπίδα των Σαρακατσάνων. Το χειροκρότημα.
Να ευχαριστήσουμε και εμείς την κυρία Νέλη Μελίκη Κεφαλά για την μελετική κατάθεση των γνώσεών της και τη Σαρακατσάνικη Φορεσιά. Κάτι μικρό για όλα αυτά που κάνετε για εμάς. Αξίζουν στα παιδιά, γιατί είναι τόσες ώρες που εδώ που τα λέμε έχουν σκάσει από τη ζέστη. Τέτοια εποχή με τις βαριές σαρακατσάνικες φορεσιές, οπότε θα μου επιτρέψετε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να ξεκινήσω από τα παιδιά, να τους δώσω λουλούδια, έτσι, σε όλους, με το χειροκρότημά σας.
Εμείς θα συνεχίσουμε για να κλείσουμε. Επίσης, θα ευχαριστήσουμε την Περιφερειακή Ενότητα Κιλκής και τον Δήμο Κιλκής που είναι η οικονομική χορηγή της εκδήλωσής μας. Και θα ήθελα να σας πω ότι ο Σύλλογος μας το Σάββατο, 25 Ιουνίου, διοργανώνει διήμερη εκδρομή για το 36ο αντάμωμα της Αργατζανιών στο Περτούλι. Όποιος επιθυμεί μπορεί να δηλώσει στο συνεδρίο μας. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας τιμήσατε για την παρουσία σας και ελπίζω να περάσετε ένα ευχάριστο απόγευμα.